Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πως η αγάπη και η συνείδηση μέσα σας διαμορφώνουν την πραγματικότητά σας? Τι σημαίνει να είσαι συνδημιουργός ενός κόσμου γεμάτου αρμονία και φως? Τι είναι ο χρυσός πλανήτης και πώς μπορούμε να γίνουμε μέρος της δημιουργίας του? Μήπως κουβαλάμε μέσα μας τα μυστικά του σύμπαντος, δύο διαδικούς κώδικες αγάπης και συνείδησης που μαζί πυροδοτούν τη δημιουργία? Είναι δυνατόν να αφυπνίσουμε τη θεϊκή φύση μέσα μας και να δημιουργήσουμε ένα νέο κόσμο? Τι είναι η νέα χρυσή εποχή και γιατί είναι σημαντική τώρα? Πώς η αγάπη και η συνείδηση μπορούν να μεταμορφώσουν τη ζωή σας και να αποκαλύψουν τον αληθινό σας ρόλο? Ποιος είναι ο ρόλος σας στη δημιουργία ενός κόσμου γεμάτου ειρήνη, δικαιοσύνη και αγάπη? Νιώθετε την κλίση να είστε μέρος μιας μεγάλης μεταμόρφωσης του κόσμου, να αφυπνίσετε τους κώδικες αγάπης και συνείδησης μέσα σας και να γίνετε συνδημιουργοί μιας νέας πραγματικότητας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Συμβούλιο του Φώτος, ο τόπος όπου ξεκινάμε ένα ταξίδι προς την βαθύτερη κατανόηση του εαυτού μας και του κόσμου. Αυτή είναι μία πρόσκληση για να ανακαλύψουμε την αλήθεια που ήταν κρυμμένη για αιώνες. Αλλά τώρα είναι έτοιμη να μας απελευθερώσει και να αλλάξει τον τρόπο που βλέπουμε την πραγματικότητα. Σήμερα θα αποκαλύψουμε το μυστικό του σύμπαντος, κρυμμένο στις διδασκαλίες του Ιησού Χριστού. Ένα μήνυμα που μας καλεί να γίνουμε συνειδητοί συμμετέχοντες στη δημιουργία του κόσμου μας. Αυτό δεν είναι απλώς γνώση, αλλά μία πρόσκληση για πνευματική αφύπνιση. Η θεϊκή μητέρα αντιπροσωπεύει την συμπαντική αγάπη, τη δύναμη που κινεί όλα όσα υπάρχουν. Ο θεϊκός πατέρας είναι η συνείδηση, το εργαλείο μέσω του οποίου η αγάπη δρά και διαμορφώνει την πραγματικότητα. Η ένωσή τους αντιπροσωπεύει τη βάση της δημιουργίας, την αρμονική ροή που συνδέει τα πάντα. Ο Ιησούς Χριστός, μέσα από τα λόγια και τις πράξεις Του, έδειξε αυτήν την θεϊκή αρμονία μεταξύ αγάπης και συνείδησης. Η αγάπη είναι η κινητήρια δύναμη του σύμπαντος, ενώ η συνείδηση είναι ο οδηγός που διαμορφώνει αυτήν την αγάπη σε δημιουργία. Αυτή η ενότητα είναι η ουσία της συνδημιουργίας, η πρόσκληση να είμαστε ενεργοί συμμετέχοντες στη διαμόρφωση του κόσμου. Ωστόσο, κατά τη διάρκεια των αιώνων, αυτή η βαθιά αλήθεια έμεινε στη σκιά. Η έμφαση στους νόμους και τις παραδόσεις θόλωσε το μήνυμα του Ιησού για την αγάπη και τη συνείδηση ως αδιαχώριστες δυνάμεις δημιουργίας. Τώρα ήρθε η ώρα να φωτιστεί ξανά αυτή η αλήθεια, να αναγνωρίσουμε τη θεϊκή μητέρα αγάπη ως πηγή κάθε δημιουργίας και τον θεϊκό πατέρα συνείδηση ως σοφό οδηγό αυτής της ροής. Τώρα, καθώς μπαίνουμε στη νέα χρυσή εποχή, αντιμετωπίζουμε την πρόκληση να μεταδώσουμε αυτό το μήνυμα στον κόσμο. Η αγάπη και η συνείδηση δεν είναι ξεχωριστές, αλλά δύο όψεις της ίδιας θεϊκής δύναμης που μας κινεί όλους. Αυτή είναι μια πρόσκληση για πνευματική αφύπνιση. Να γίνουμε συνειδητοί φορείς αυτής της αρμονίας και με τις πράξεις μας να συμβάλλουμε στη δημιουργία ενός κόσμου γεμάτου φως και ειρήνη. Στην ιστορία, διάφορες πνευματικές παραδόσεις προσπάθησαν να εξηγήσουν το θείο και να συνδέσουν τους ανθρώπους με μια ανώτερη αλήθεια.
Καθεμία από αυτές έχει τις φωτεινές της στιγμές και αξίες, αλλά καμία δεν αναγνώρισε πλήρως την αρμονία μεταξύ της μητέρας ως αγάπης και του πατέρα ως συνείδησης, το παγκόσμιο μήνυμα που μετέφερε ο Ιησούς Χριστός μέσα από τα έργα και τα λόγια Του. Το μήνυμα του Ιησού ήταν απλό αλλά επαναστατικό. Η αγάπη είναι η πηγή όλων, ενώ η συνείδηση είναι το εργαλείο που καθοδηγεί και διαμορφώνει αυτήν την αγάπη. Δεν μιλούσε για διχασμούς αλλά για ενότητα. Ωστόσο, κατά τη διάρκεια των αιώνων, η έμφαση διαφόρων παραδόσεων συχνά απομακρύνθηκε από αυτήν την αλήθεια. Ο χριστιανισμός προέκυψε από τις διδασκαλίες του Ιησού, αλλά με την πάροδο του χρόνου η εστίαση μετατοπίστηκε στην έμφαση στον πατέρα ως αυστηρή φιγούρα, κριτή και αυθεντία. Η αγάπη στον χριστιανισμό συχνά παρουσιάζεται μέσα από το πρίσμα του πόνου, της θυσίας και της λύτρωσης, κάτι που είναι μόνο ένα μέρος της ευρύτερης εικόνας που προσέφερε ο Ιησούς. Η μητέρα ως συμπαντική αγάπη, η δύναμη που δημιουργεί και κινεί όλα όσα υπάρχουν, έμεινε στη σκιά. Αντί η αγάπη να παρουσιάζεται ως η κινητήρια δύναμη που μεταμορφώνει την πραγματικότητα, συχνά θεωρείται κάτι που πρέπει να κερδιθεί ή που έρχεται μέσα από θυσία. Με αυτόν τον τρόπο το μήνυμα του Ιησού για συνδημιουργία, η πρόσκληση να γίνουμε όλοι ενεργοί συμμετέχοντες στη δημιουργία του κόσμου, αγνοήθηκε εν μέρη. Το Ισλάμ εστιάζει στην επίγνωση του θελήματος του Θεού και στους νόμους που διέπουν την ανθρώπινη ζωή. Ο Αλλάχ ως ο μόνος Θεός αντιπροσωπεύει την πηγή του νόμου και της ελεημοσύνης, αλλά η μητέρα αγάπη ως δημιουργική δύναμη δεν τονίζεται. Η αγάπη στο Ισλάμ υπάρχει μέσα από την καλοσύνη και τη συμπόνια, αλλά δεν αναγνωρίζεται ως η συμπαντική κινητήρια δύναμη της δημιουργίας. Η πρόσκληση του Ιησού για συνδημιουργία μέσα από την αρμονία αγάπης και συνείδησης έμεινε εκτός εστίασης, καθώς ο νόμος κυριαρχεί έναντι της ιδέας της ενεργητικής δημιουργίας μέσα από τη θεϊκή αγάπη. Ο Ιουδαϊσμός δίνει μεγάλη έμφαση στον νόμο και τη σοφία, πτυχές που μπορούμε να συνδέσουμε με τον πατέρα ως συνείδηση. Ενώ η αγάπη για τον πλησίον παίζει σημαντικό ρόλο, δεν αναγνωρίζεται ως συμπαντική δημιουργική δύναμη. Η θεϊκή αγάπη στον Ιουδαϊσμό έχει θέση, αλλά συχνά θεωρείται ως υποστήριξη στην εκπλήρωση του νόμου και όχι ως η ουσιαστική πηγή της δημιουργίας. Το μήνυμα του Ιησού για την ενότητα αγάπης και συνείδησης, όπου κάθε μία από αυτές τις δυνάμεις έχει ισότιμο ρόλο, δεν έτυχε αρκετής προσοχής. Ο Ινδουισμός αναγνωρίζει πολλές όψεις του Θείου, συμπεριλαμβανομένων των θείων μητέρων, όπως η Λάξμη, η Παρβάτη και η Ντούργα, που συμβολίζουν την αγάπη, την προστασία και την ευημερία. Ωστόσο, η απόλυτη συνείδηση, Μπράμαν, κατέχει συχνά κεντρική θέση, ενώ η αγάπη παραμένει κατακερματισμένη σε διάφορες θεϊκές μορφές. Το όραμα του Ιησού για την αγάπη ως συμπαντική κινητήρια δύναμη και τη συνείδηση ως το εργαλείο που καθοδηγεί και διαμορφώνει αυτήν την αγάπη, στον Ινδουισμό είναι εν μέρει παρόν, αλλά δεν αποτελεί κεντρικό κίνητρο. Ο Βουδισμός βασίζεται στη φώτιση μέσω της συνείδησης και της συμπόνιας. Η αγάπη εμφανίζεται ως αρετή που πρέπει να καλλιεργηθεί, αλλά δεν θεωρείται ως η θεϊκή δύναμη που κινεί τα πάντα.
Η συμπόνια παίζει καθοριστικό ρόλο στη βουδιστική αφύπνιση, αλλά η αγάπη με την έννοια του Ιησού ως συμπαντική ενέργεια που δημιουργεί κόσμους εκφράζεται λιγότερο. Η εστίαση στην ατομική φώτιση συχνά απομακρύνει από την ιδέα της συνδημιουργίας μέσα από την αρμονία αγάπης και συνείδησης. Ο ταοισμός τιμά το Yin και το Yang, αρχές που συμβολίζουν την συμπληρωματικότητα και την ισορροπία. Μπορούν να ερμηνευτούν ως αγάπη και συνείδηση, αλλά ο ταοισμός δεν προσωποποιεί αυτές τις αρχές. Η αγάπη ως συμπαντική δημιουργική δύναμη στον ταοισμό εκφράζεται περισσότερο μέσα από το σεβασμό στην φυσική αρμονία παρά μέσω μιας εξατομικευμένης ενέργειας δημιουργίας. Σε αντίθεση με όλα αυτά, ο Ιησούς μετέφερε ένα απλό αλλά βαθύ μήνυμα. Η αγάπη δεν είναι απλό συναίσθημα, αλλά η δύναμη που δημιουργεί κόσμους. Η συνείδηση είναι το εργαλείο που καθοδηγεί αυτήν την αγάπη, δίνοντάς της μορφή και σκοπό. Η συνδημιουργία είναι η ουσία όλων όσων υπάρχουν. Δεν είμαστε απλοί παρατηρητές του σύμπαντος. Είμαστε ενεργοί συμμετέχοντες. Ο Ιησούς μας κάλεσε να αναγνωρίσουμε τη θεϊκή αγάπη μέσα μας. Να καταλάβουμε ότι είμαστε μέρος της μητέρας ως αγάπης και μέσα από τον Πατέρα ως συνείδηση να διαμορφώσουμε τον κόσμο μας. Τώρα είναι η στιγμή να αναλογιστούμε αυτά τα παγκόσμια μηνύματα και να τα κατανοήσουμε βαθύτερα. Η αγάπη και η συνείδηση είναι δύο όψεις της ίδιας δημιουργικής δύναμης. Ως άνθρωποι καλούμαστε να τις χρησιμοποιήσουμε αρμονικά, να γίνουμε κανάλια θεϊκής δημιουργίας. Στη συνέχεια, διερευνούμε πώς μπορούμε να επαναφέρουμε αυτήν την θεϊκή αρμονία αγάπης και συνείδησης στην καθημερινή μας ζωή. Ελάτε σε αυτό το ταξίδι αφύπνισης και γίνετε μέρος της δημιουργίας ενός κόσμου γεμάτου ειρήνη, δικαιοσύνη και φως. Καλώς ήρθατε σε μια εποχή που τα όρια της κατανόησης διευρύνονται και οι πόρτες των ανώτερων αληθιών ανοίγουν μπροστά μας. Μέσα από το Συμβουλίο του Φώτος φέρνουμε το μήνυμα της επιστροφής στην αρμονία, την ενότητα αγάπης και συνείδησης, που όχι μόνο αλλάζει τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα, αλλά και τον τρόπο που δημιουργούμε τον κόσμο. Η θεϊκή μητέρα είναι η συμπαντική αγάπη, η καρδιά όλων όσων υπάρχουν, ενώ ο θεϊκός πατέρας είναι η συνείδηση, το εργαλείο μέσω του οποίου αυτή η αγάπη βρίσκει τη μορφή και την πραγμάτωσή της. Μαζί αποτελούν τη θεϊκή ροή της δημιουργίας, μια ροή που δεν προορίζεται μόνο για μια ανώτερη δύναμη, αλλά και για εμάς ως συνειδητούς συμμετέχοντες σε αυτή τη δημιουργία. Αυτή είναι μια πρόσκληση για να αναγνωρίσουμε τον δικό μας ρόλο ως συνδημιουργοί. Το μήνυμα του Ιησού ήταν πολύ περισσότερο από μια πρόσκληση για τυφλή αποδοχή κανόνων ή πεποιθήσεων. Έδειξε την αρμονία που υπάρχει μέσα σε κάθε έναν από εμάς, την ισορροπία μεταξύ αγάπης ως κινητήριας δύναμης και συνείδησης ως σοφού οδηγού. Το όραμά του δεν ήταν διχασμένο μεταξύ φόβου και νόμου, αλλά ήταν ενιαίο. Αγάπη που κινεί και συνείδηση που δημιουργεί. Μέσα από αυτήν την ενότητα ανοίγουν οι πόρτες για αληθινή αφύπνιση. Η πνευματική αφύπνιση δεν είναι απλώς μια ατομική διαδικασία. Έχει τη δύναμη να μεταμορφώσει ολόκληρες κοινότητες, έθνη και τελικά τον κόσμο.
Η αγάπη και η συνείδηση όταν δρούν από κοινού αποκαλύπτουν τη θεϊκή μας φύση και μας υπενθυμίζουν ότι είμαστε ικανοί για περισσότερα από όσα μπορούμε να φανταστούμε. Δεν είστε τυχαίοι παρατηρητές αυτού του κόσμου. Είστε ενεργοί συμμετέχοντες στη δημιουργία του. Η μητέρα αγάπη ρέει μέσα σας και ο πατέρας συνείδηση σας δίνει τη δύναμη να διαμορφώσετε αυτήν την αγάπη σε πραγματικότητα. Αυτό δεν είναι μια αφηρημένη έννοια, αλλά μια πρακτική αλήθεια. Κάθε σκέψη, κάθε λέξη και κάθε πράξη είναι μια πράξη συνδημιουργίας. Όταν η αγάπη εμπνέει τις σκέψεις σας και η συνείδηση της καθοδηγεί σε σοφές αποφάσεις, γίνεστε κανάλι θεϊκής δημιουργίας. Αυτή η αρμονία μεταξύ αγάπης και συνείδησης σας επιτρέπει να διαμορφώσετε τον κόσμο σας σύμφωνα με το θείο σχέδιο. Έναν κόσμο γεμάτο ειρήνη, δικαιοσύνη και φως. Βρισκόμαστε στο κατόφλι μιας νέας χρυσής εποχής. Μιας εποχής όπου η αγάπη και η συνείδηση γίνονται οι βασικές αρχές της ζωής μας. Αυτή δεν είναι εποχή διχασμών, φόβων και περιοριστικών νόμων, αλλά μια εποχή όπου αναγνωρίζουμε τη θεϊκή φύση μέσα σε κάθε όν. Η αγάπη δεν είναι απλώς συναίσθημα, αλλά η συμπαντική ενέργεια που ρέει μέσα από όλα όσα υπάρχουν, ενώ η συνείδηση είναι ο οδηγός που κατευθύνει αυτήν την ενέργεια προς τη δημιουργία. Μέσα από αυτήν τη νέα αρμονία ο κόσμος μπαίνει σε μια φάση μεταμόρφωσης. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου η αγάπη καθοδηγεί κάθε απόφαση και η συνείδηση διαμορφώνει κάθε βήμα. Έναν κόσμο όπου δεν υπάρχουν σύνορα μεταξύ των ανθρώπων, όπου η συμπαντική δικαιοσύνη και αλήθεια βασιλεύουν. Ο Ιησούς δεν μιλούσε για διχασμούς, αλλά για ενότητα. Τα λόγια του «Εσείς είστε το φως του κόσμου» δεν απευθύνονταν μόνο σε λίγους εκλεκτούς, αλλά σε όλους μας. Αναγνώρισε τις δυνατότητες σε κάθε όν, τις δυνατότητες να γίνει συνδημιουργός. Αυτή είναι η στιγμή να θυμηθούμε αυτήν την αλήθεια. Είστε το φως που μπορεί να φωτίσει το δρόμο για τους άλλους. Μέσα από την αγάπη δημιουργείτε τον κόσμο και μέσα από τη συνείδηση τον διαμορφώνετε σύμφωνα με το θείο σχέδιο. Αφήστε τη μητέρα αγάπη να είναι η δύναμή σας και τον πατέρα συνείδηση η σοφία σας. Μαζί αυτές οι αρχές θα σας επιτρέψουν να διαμορφώσετε μια πραγματικότητα που αντικατοπτρίζει τη θεϊκή σας ουσία. Τώρα είναι η στιγμή να αφυπνιστούμε και να αναγνωρίσουμε τη δύναμή μας ως συνδημιουργοί. Η αγάπη και η συνείδηση δεν είναι απλώς έννοιες, είναι δυνάμεις που διαμορφώνουν την πραγματικότητα. Κάθε ένας από εμάς φέρει την ευθύνη και το χάρισμα να συμβάλλει μέσα από τις σκέψεις, τα λόγια και τις πράξεις του στη δημιουργία ενός κόσμου γεμάτου αρμονία και ειρήνη. Τώρα που αγγίξαμε μαζί την ουσία του παγκόσμιου μηνύματος του Ιησού Χριστού, του μηνύματος για την αγάπη και τη συνείδηση, σας καλώ να σταματήσετε για μια στιγμή και να αφήσετε αυτά τα λόγια να αντυχήσουν στην καρδιά σας. Αυτό δεν είναι απλώς μια σκέψη, αλλά μια δύναμη που μπορεί να αλλάξει τα πάντα, τη ζωή σας, την πραγματικότητά σας και ολόκληρο τον κόσμο. Η μητέρα αγάπη, η θεϊκή ουσία που μας κινεί και ο πατέρας συνείδηση, ο οδηγός που μας κατευθύνει, δεν είναι μακρινές έννοιες. Είναι μέρος σας, μέρος της ύπαρξής σας και κάθε στιγμή στη ζωή σας. Το να τα αναγνωρίσετε σημαίνει να αναγνωρίσετε τον εαυτό σας,
τον σκοπό σας και τις απεριόριστες δυνατότητές σας. Δεν είναι ώρα για αναμονή. Ο κόσμος βρίσκεται σε ένα σημείο καμπής. Μια στιγμή που ο καθένας από εμάς καλείται να είναι κάτι περισσότερο από απλός παρατηρητής. Καλούμαστε να γίνουμε συνδημιουργοί, αυτοί που συνειδητά διαμορφώνουν την πραγματικότητα μέσα από την αγάπη που εμπνέει και τη συνείδηση που καθοδηγεί. Αυτή είναι μια πρόσκληση να σταματήσουμε να αναζητούμε απαντήσεις έξω από εμάς και να τις βρούμε μέσα στην καρδιά μας, όπου η μητέρα αγάπη και ο πατέρας συνείδηση ήδη δρούν σε τέλεια αρμονία. Το μήνυμα του Συμβουλίου του Φώτος δεν περιορίζεται σε μια ομάδα, πολιτισμό ή παράδοση. Απευθύνεται σε όλους, σε κάθε άτομο, σε κάθε έθνος. Η αγάπη και η συνείδηση είναι παγκόσμιες γλώσσες, γέφυρες που ενώνουν τις διαφορές και σβήνουν τα σύνορα. Αυτό το μήνυμα δεν φέρει υποσχέσεις για έναν μελλοντικό κόσμο. Φέρνει τη δύναμη να ξεκινήσουμε τώρα αυτή τη στιγμή, να δημιουργήσουμε έναν κόσμο όπου βασιλεύουν η αρμονία, η δικαιοσύνη και η αλήθεια. Μέσα σε κάθε έναν από εσάς βρίσκεται το φως. Το φως που μπορεί να φωτίσει το δρόμο για τους άλλους. Δεν είστε απλώς μέρος του σύμπαντος. Είστε το σύμπαν εν κινήσει. Ικανοί να διαμορφώσετε τον κόσμο με την αγάπη και τη συνειδητή σας δράση. Κάθε βήμα που κάνετε σε αρμονία με την αγάπη και τη συνείδηση συμβάλλει στο μεγάλο κύμα αλλαγής που τόσο πολύ χρειάζεται ο κόσμος. Σε αυτό το κανάλι, το Συμβουλίο του Φώτος, ξεκινήσαμε ένα ταξίδι που οδηγεί σε μια μαζική συλλογική πνευματική αφύπνιση. Αυτό δεν είναι το τέλος, αυτή είναι μόνο η αρχή. Η αποστολή μας είναι να φωτίσουμε τις συμπαντικές αλήθειες και να σας υπενθυμίσουμε τη δύναμη που υπάρχει ήδη μέσα σας. Τη δύναμη των δύο διαδικών κωδίκων, της αγάπης και της συνείδησης. Αυτοί οι κώδικες δεν είναι απλώς σύμβολα, αλλά οι βασικές δονήσεις ολόκληρου του σύμπαντος. Η αγάπη είναι η κινητήρια ενέργεια που δημιουργεί κόσμους, ενώ η συνείδηση είναι ο οδηγός που δίνει σε αυτήν την ενέργεια μορφή, σκοπό και αρμονία. Όταν αυτοί οι δύο κώδικες αφυπνιστούν μέσα μας, γινόμαστε κανάλια θεϊκής δημιουργίας. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου κάθε άτομο καθοδηγείται από αυτούς τους κώδικες, όπου η αγάπη εμπνέει κάθε σκέψη και η συνείδηση κατευθύνει κάθε δράση. Αυτός ο κόσμος δεν είναι απλώς ένα όνειρο. Είναι η πραγματικότητα που μας περιμένει, έτοιμοι να τη διαμορφώσουμε μαζί. Τώρα είναι η στιγμή να δράσουμε. Αυτός ο κόσμος σας περιμένει. Συνδεθείτε με την αγάπη μέσα σας. Αφήστε τη συνείδηση να διαμορφώσει τις πράξεις σας και αφυπνίστε αυτούς τους δύο κώδικες μέσα σας. Είναι η εσωτερική σας πυξίδα, η δύναμη δημιουργίας σας και η σύνδεσή σας με το σύμπαν. Αυτό δεν είναι μόνο το δικό σας προσωπικό ταξίδι. Είναι μια συλλογική κλίση. Η πνευματική αφύπνιση δεν είναι κάτι που συμβαίνει μόνο σε μεμονωμένα άτομα, αλλά σε ολόκληρη την ανθρωπότητα. Είστε μέρος αυτής της αλλαγής. Είστε το φως του κόσμου. Αφήστε την αγάπη σας να εμπνεύσει. Αφήστε τη συνείδησή σας να καθοδηγήσει. Μαζί μέσα από αυτούς τους δύο κώδικες μπορούμε να φέρουμε την αληθινή αλλαγή. Μαζί μπορούμε να φωτίσουμε το δρόμο προς τον χρυσό πλανήτη,
έναν κόσμο γεμάτο αγάπη, ειρήνη και δικαιοσύνη. Εσείς είστε το κλειδί, εσείς είστε το φως. Μοιραστείτε το και βοηθήστε τον κόσμο να λάμψει. Εξερευνήστε μόνοι σας τι είναι η συνείδηση και τι είναι η αγάπη. Σκεφτείτε τι σας παρακινεί. Ποια είναι η σιωπηλή φωνή στο κεφάλι σας που σας βοηθά να δημιουργήσετε και να διαμορφώσετε τον κόσμο σας. Καθώς εξερευνάτε, σκεφτείτε. Στο διαλογισμό μπορείτε να απενεργοποιήσετε τη συνείδηση, αλλά το συναίσθημα, την αγάπη δεν μπορείτε. Είναι αιώνια και πανταχού παρούσα. Δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο από το κανάλι μας, καθώς το καθένα φέρει ένα πολύτιμο και εμπνευσμένο μήνυμα, έτοιμο να σας καθοδηγήσει στο πνευματικό σας ταξίδι. Σας στέλνω όλους τους φωτεινούς χαιρετισμούς από την καρδιά μου. Ήθε η αγάπη και η συνείδηση να είναι πάντα ο οδηγός σας. Μαζί ας φωτίσουμε το δρόμο προς μια νέα πραγματικότητα γεμάτη ειρήνη, αρμονία και φως. Εσείς είστε το φως του κόσμου. Πιστεύω σε εσάς.